Στην παρέα μας να καλησπερίσουμε και τη Χριστίνα τη Χρυσοχοίδου. Καλώς σας βρήκα λοιπόν. Πολλές γυναίκες σήμερα. Τρία θηλυκά στο Fox Agora. Wow. Η Χριστίνα ήρθε εν αγωνίας πρέπει να σου πω, γιατί είχε τρελή κίνηση στο κέντρο. Το ξέρω, πίστεψε με. Μιλήσαμε λίγο νωρίτερα, γιατί ήταν κάπου χωμένη στην Ευαγγελίστρια. Μου λέει, θα προλάβω, δεν ξέρω αν θα προλάβω να έρθω πριν τις 7. Κατάφερα όμως. Λοιπόν. Θα πούμε για τους ηχθείς, Χριστίνα μου. Mm-hmm. Πρώτα απ' όλα να πούμε τι είναι οι ηχθείς, να περιγράψουμε στον κόσμο που ίσως δεν ξέρει, αλλά πολύ απίθανο τι είναι. Βεβαίως. Λοιπόν, εμείς πραγματοποιούμε μαθήματα βρεφικής κολύμβησης, εκμάθησης κολύμβησης, aqua yoga για εγγύους και τελευταία έχουμε και aqua aerobic και aqua zumba για ενήλικες. Υπάρχει και κάποιο κομμάτι για ελεύθερη κολύμβηση, για αποθεραπεία για κάποια άτομα, στην Καλαμαριά συγκεκριμένα. Αλλά ο κύριος όγκος είναι η βρεφική κολύμβηση και... Επομένως, να εστιάσουμε και σε αυτό. Ακριβώς. Να αναλύσουμε λίγο τι εννοούμε με τον όρο βρεφική κολύμβηση. Βεβαίως. Λοιπόν, η βρεφική κολύμβηση είναι ένα πρόγραμμα εκμάθησης κολύμβησης που γίνεται μαζί με τον γονέα. Ο εκπαιδευτής δηλαδή μαθαίνει στον γονιό πώς να μάθει στο παιδί να κολυμπάει. Αυτό όμως που είναι πάρα πολύ ιδιαίτερο και πάρα πολύ ωραίο είναι ότι όλο γίνεται με τη μορφή παιχνιδιού. Mm-hmm. Το παιδί δεν νιώθει ότι κάνει κάποια αγκαρία ή κάποια προπόνηση ή κάποια βαριά εξάσκηση. Νιώθει ότι παίζει, όμως απολαμβάνει ταυτόχρονα πάρα πολλά ωφέλη μέσα Σίγουρα. Από το παιχνίδι και έτσι μαθαίνει. Γιατί το αγαπάει, αφού γίνεται μέσα από τη χαρά και το παιχνίδι, έρχεται και η μάθηση πολύ πιο εύκολα και πολύ πιο χαρούμενα. Εγώ σαν νούμερο ένα θα κρατήσω το ότι είναι μαζί με τον γονιό, με τη mm-hmm. μαμά ή με τον μπαμπά, έτσι. Επομένως, αυτό που μόνο του δίνει μια ασφάλεια. Ένα και σημαντικότερο πράγμα. Οικειότητα σίγουρα περισσότερη mm-hmm. και πιο εύκολη. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αν σε περίπτωση που υπάρχουν δύο ας πούμε μαθήματα την εβδομάδα, μπορεί στο ένα να έρθει η μαμά και στο άλλο να έρθει ο μπαμπάς, δεν υπάρχει κάποιο. Όχι βέβαια, ίσα mm-hmm. ίσα είναι κάτι που προτείνουμε. Άπαξ και το παιδί εξοικειωθεί με το χώρο, τους προπονητές και νιώσει οικεία. Από εκεί και πέρα μπορούν να έρθει όποιος θέλει. Υπάρχουν πολλοί και παππούδες που έρχονται γιατί κάποιο πρόγραμμα ας πούμε, δύσκολο έχουν οι γονείς. Mm-hmm. Οπότε και παππούς μπορεί να έρθει, αρκεί να φέρει βέβαια τις απαραίτητες ιατρικές βεβαιώσεις. Μπορούμε να τα πούμε και πιο μετά αυτά. Βεβαίως, θα τα αναλύσουμε αυτά. Αλλά ίσα-ίσα είναι κάτι που προτείνουμε αυτό γιατί είναι ένα πολύ ουσιώδες μισάωρο που αξίζει να το μοιράζονται και οι δύο γονείς. Mm-hmm. Συνήθως μαλώνουν ποιος θα μπει γιατί περνάει τόσο ωραία. Οπότε... φαντάζεσαι. Και την ηλικία να μας πεις από τα μωράκια, την ηλικία από τα μπεμπάκια βεβαίως. Που μπορούν να φέρουν λοιπόν, οι γονείς. Βεβαίως, η βρεφική κολύμβηση ξεκινάει από 40 ημερών, θα μπορούσε και από τη στιγμή της γένας να ξεκινήσει. Mm-hmm. Εγώ προσωπικά γέννησα και στο νερό, οπότε μπορούσε κατευθείαν να κολυμπήσει. Mm-hmm. Ο κύριος λόγος που δεν γίνεται από πριν τις 40 ημέρες είναι εξαιτίας των λοχείων που έχει η λαχώνα. Οπότε λοιπόν ξεκινάμε από 40 ημερών, έχει πάρα πολλά ωφέλη για το παιδί, είναι και μέχρι 3 ετών, 3,5 αναλόγως με την εξοικείωση του παιδιού, όπου μπαίνουν μαζί με το γονέα mm-hmm. και από εκεί και πέρα πάμε στην εκμάθηση κολύμβησης, όπου είναι ηλικίες 3,5 μέχρι 5, μετά είναι οι ακαδημίες και μετά είναι το προαγωνιστικό, ας πούμε, κάποιος θέλει και Ωραία. Θέλει να το ακολουθήσει. Να δούμε λίγο τα ωφέλη που μπορούν να προκύψουν από αυτή τη μορφή εκπαίδευσης μέσα στο νερό. Για το σώμα, για το ανασωπητικό σύστημα. Υπάρχουν πραγματικά πάρα πολλά ωφέλη, mm-hmm. είναι αναρρύθμιτα. Καταρχάς χωρίζονται σε τρεις κατηγορίες, γιατί... ειδικά το νερό έχει την ιδιότητα να προσφέρει πάρα πολλά ωφέλη. Εκτός από το σώμα, στο οποίο ενισχύει πάρα πολύ το νοσοποιητικό, αυτό είναι το πρώτο και κύριο όφελος, στείνεται το νοσοποιητικό των παιδιών. Δηλαδή, πάρα πολλοί γονείς μας εξηγούν ότι στην έναρξη τέλος πάντων της σχολικής χρονιάς, γιατί είναι κάτι που κάνουν, που δεν υπάρχει κάτι αντίστοιχο να κάνει σε αυτή την ηλικία. Ένα παιδάκι 6 μηνών δεν μπορεί να κάνει πολλές δραστηριότητες. Mm-hmm. Επίσης, η μητέρα έχει βαρεθεί αρκετά μέσα στο σπίτι, ή ο πατέρας, αν έχει αναλάβει ο πατέρας. Έχει κουραστεί σίγουρα ο σίγουρα έχει με τον θυλασμό, με όλα τέλος πάντων. Οπότε είναι μια πολύ σημαντική ευκαιρία να βγει έξω λίγο και η μητέρα και να απολαύσει ένα πολύ ουσιώδες μισάωρο με το παιδάκι της και όχι στα ίδια και μια ευκαιρία για να βγει έξω. Λοιπόν, τώρα όσον αφορά στα ωφέλη. Τα σωματικά ωφέλη το πρώτο και κύριο είναι το ανοσοποιητικό. Τα παιδιά λοιπόν αρρωσταίνουν λιγότερο ή αντιμετωπίζουν πολύ καλύτερα τις ασθένειες. Γιατί είναι ένας δυνατός οργανισμός. Mm-hmm. Τι γίνεται τώρα, αυτό γιατί γίνεται. Γιατί ένα παιδάκι που κολυμπάει τρώει καλύτερα, κοιμάται καλύτερα. Άρα ένας άνθρωπος που έχει καλό πρόγραμμα
είναι και πιο χαρούμενος και άρα και η ψυχολογία του είναι πάρα πολύ καλή και είναι και γερός οργανισμός mm-hmm. όταν κοιμάσαι καλά. Γιατί μετά από ένα ολοκληρωμένο πρόγραμμα, τα παιδιά τα φτύνουν, δηλαδή πραγματικά. Είναι ξερά, πέφτουν ξερά, τρώνε πάρα πολύ. Περισσότεροι δοκιμάζουν, ας πούμε, και παράξενα φαγητά μετά το μάθημα, γιατί είναι πιο ευκαιρία πιθανό. Ας πούμε, ναι, ναι, να φάνε λίγο μπρόκολο τα παιδιά. Εκμεταλλεύεσαι επομένως την ευκαιρία που σου δίνεται. Αυτό θα τσβηστεί. Λοιπόν. Και από εκεί και πέρα. Έχουμε λοιπόν το ανασωπητικό, έχουμε πολύ καλό στήσιμο του σώματος σε μια πολύ μικρή ηλικία, οπότε δίνουμε ένα πολύ καλό ένασμα στο παιδί να στήσει ωραία το σώμα του. Παιδάκια με σχολίωση, με μικρά έτσι μυοσκελετικά θέματα θα δουν τεράστια διαφορά. Mm-hmm. Και από εκεί και πέρα, όπως είπαμε, είναι το φαγητό, ο ύπνος που βελτιώνονται πάρα πολύ. Από εκεί και πέρα έχουμε στο νου, έτσι, υπάρχουν ωφέλη και στη διανοητική ανάπτυξη των παιδιών, διότι έχουμε συνδυαστικές ασκήσεις σε μια πολύ μικρή ηλικία. Αυτό τι σημαίνει, ότι κάνοντας μία άσκηση δεξί χέρι, αριστερό πόδι, δημιουργούνται περισσότερες συνάψεις μεταξύ των δύο ημισφαιρίων. Οπότε λοιπόν δίνεις ένα πολύ μεγάλο ρέθισμα στον εγκέφαλο του παιδιού να αναπτυχθεί πολύ καλύτερα και να. Πιο ολοκληρωμένα, πιο γρήγορα σίγουρα. Πολύ πιο. Βέβαια δεν είναι ανάγκη να τα κάνουμε όλα γρήγορα, έτσι. Mm-hmm. Απλά είναι ένα βοήθημα για τα παιδιά να αναπτυχθούν πιο σωστά. Έτσι. Και πραγματικά υπάρχουν έρευνες άπειρες. Εμείς συμμετέχουμε κάθε χρόνο σε διεθνή συνέδρια και σε κάθε χρόνο όλο και περισσότερα ωφέλη εμφανίζονται μέσα από τις έρευνες που γίνονται στο εξωτερικό και κάποια στιγμή θα ήταν ωραίο να κάνουμε και εδώ. Α, δεν το συζητώ. Είπες πριν ένα. Α, έχεις κι άλλα. Έχω και τα ψυχολογικά. Α, συγγνώμη. Τα ψυχολογικά ωφέλη είναι και τα πιο σημαντικά, διότι μιλάμε για κάποια παιδιά τα οποία μπαίνουν στη διαδικασία μέσα από την άσκηση και μέσα από το παιχνίδι mm-hmm. να βάλουν στόχο, να ολοκληρώσουν μια άσκηση, έτσι. Τα παιδιά θα παλέψουν για αυτήν, θα τα καταφέρουν, θα ανταμυφθούν, οπότε μιλάμε για μια πολύ ισχυρή αυτοπεποίθηση. Το οποίο αυτό ακολουθεί και σε ολόκληρη την καθημερινότητα και στη ζωή τους μετά. Ναι, γιατί τους γίνεται συνήθεια. Ακριβώς, γιατί μαθαίνουν να παλεύουν, να διεκδικούν αυτά που θέλουν, να προσπαθούν να ανταμυφθούν, να χαρούν με τον εαυτό τους. Οπότε λοιπόν, εγώ σαν κύριο όφελος θα έλεγα ότι το ψυχολογικό είναι το κομμάτι της αυτοπεποίθησης. Και ένα δεύτερο που είναι επίσης πάρα πολύ σημαντικό και καμαρώνω κάθε χρόνο τα παιδάκια και τα δικά μου αλλά και όλων των γονέων που το καλοκαίρι μας παίρνουν και είναι κατενθουσιασμένοι, είναι ότι τα παιδιά πιστεύουν στον εαυτό τους. Κάτι που και αυτό τους ακολουθεί για πάντα. Mm-hmm. Ξέρουν τα όρια τους, μαθαίνουν τα όρια τους μέσα από ένα ελεγχόμενο περιβάλλον της πισίνας, γιατί καλώς κακώς μιλάμε για μια παραθαλάσσια χώρα που είναι απαράδεκτο να μην κολυμπάμε, έτσι. Οπότε λοιπόν αν ξεκινήσεις σε μια πολύ μικρή ηλικία έχεις το όφελος ότι το παιδί μαθαίνει και πραγματικά να κολυμπάει, mm-hmm. ένα κόμμα που δεν το αναφέραμε, και το ότι το παιδί ξέρει μέχρι που το παίρνει. Δηλαδή στη θάλασσα θα δείτε τα δικά μας τα παιδιά να μην είναι ούτε παράτολμα να φεύγουν στα μπλε και να μην φοβούνται. Σέβονται λοιπόν το νερό. Αλλά ταυτόχρονα και θα διεκδικήσουν, θα κολυμπήσουν εκεί που είναι το σημείο που θα πρέπει, θα πάρουν το μακαρόνι μόνα τους. Είναι αυτάρκης. Και αυτό νομίζω ότι είναι το πιο ωραίο δώρο που μπορούμε να προσφέρουμε στα παιδιά μας, να πιστεύουν στον εαυτό τους. Βασικό. Ανέφερες πριν 30 λεπτά, η μισή ώρα που γίνεται το μάθημα, η προπόνηση. Uh-huh. Γιατί 30 λεπτά, ας πούμε, και όχι 45, όσο είναι, ας πούμε, η διδακτική ώρα, έτσι, που τα περισσότερα μαθήματα είναι στα 45 λεπτά, ας πούμε. Αυτό είναι μια πολύ σημαντική ερώτηση. Λοιπόν, και η διάρκεια και η συχνότητα βγαίνουν από έρευνες παιδιάτρων και γυμναστών, αλλά mm-hmm. και από τη δική μας εμπειρία, γιατί εμείς είμαστε πάνω από 15 χρόνια στο χώρο της κολύμβησης της βρεφικής. Τι γίνεται τώρα. Σε μια έρευνα που έγινε στη Νέα Ζηλανδία το 2007, αποκαλύφθηκε ότι τα παιδιά που κάνουν παραπάνω φορές ή μεγαλύτερη διάρκεια στο μάθημα κουράζονται πιο εύκολα. Δηλαδή, τι γίνεται, και το κατακτούν πολύ πιο σύντομα. Με αποτέλεσμα είτε να το βαρεθούν είτε να εγκαταλείψουν πολύ πιο γρήγορα. Και αυτό είναι κάτι που δεν θέλουμε, διότι είναι μια πάρα πολύ σημαντική άθληση η κολύμβηση. Οπότε λοιπόν, εάν υπάρχει η πιθανότητα να δούμε και πρωταθλητισμό σε παιδιά που έχουν ξεκινήσει βρεφική κολύμβηση, πρέπει mm-hmm. να γίνει πάλι μέσα από τη χαρά. Μέσα στο χειμώνα, ένα παιδάκι που θα κάνει δύο φορές την εβδομάδα ή 45 λεπτά θα κουραστεί. Είναι πάρα πολύ μικρές ηλικίες. Πρώτον, γιατί δεν έχει μάθει ακόμα ο οργανισμός να εξισορροπεί τη θερμοκρασία του σώματος. Οπότε λοιπόν, η μισή ώρα είναι ιδανική. Mm-hmm. Δεν θέλουμε να υπερβούμε αυτό το όριο. Αν το υπερβείς, είναι εις βάρος του παιδιού.
Οπότε λοιπόν θέλουμε να διατηρήσουμε το πάθος και την αγάπη στο παιδί, τη χαρά, όπως είπαμε στο παιχνίδι, να παραμείνει σαν ένα διασκεδαστικό κομμάτι. Και να περιμένει και το επόμενο, έτσι. Ακριβώς, να διατηρήσουμε το πάθος. Δηλαδή, πολλοί μας λένε ότι κάθονται τα παιδιά στην πόρτα για 2 ώρες και με την τσάντα. Άντε, θα πάμε. Δηλαδή, είναι πολύ. Θέλουμε να διατηρήσουμε αυτό το πάθος, γιατί το παιδί έτσι θα μπορέσει να ακολουθήσει πρωτοαθλητισμό και να έχει μια σωστή συνέχεια στην κολύμβηση. Και είναι και επιβλαβές για την υγεία του, έτσι. Όπως είπαμε, είναι πάρα πολύ σημαντικό το να υπερβεί στο μισάωρο. Σε ένα παιδάκι 6 μηνών ή 4 μηνών είναι επιβλαβές, είναι σοβαρό δηλαδή, δεν είναι αστείο. Τώρα σχετικά με τη συχνότητα, θα μπορούσαν κάποια παιδιά να το ακολουθήσουν εφόσον έχουν τεράστια κλίση κτλ. Αλλά εμείς είναι κάτι που δεν το προτείνουμε, γιατί όπως σας είπα, επέρχεται ένας κορεσμός που είναι κρίμα να χαθεί, γιατί δεν έχει κατακτήσει το παιδί την τεχνική. Νομίζει ότι το έχει κατακτήσει. Mm-hmm. Στην ουσία δεν το έχει κατακτήσει εντελώς, γιατί δεν είναι εύκολο να κατακτήσει την τεχνική στα 3. Και καλό είναι να διατηρήσει αυτό το πάθος για να μπορέσει να, μακροχρόνια να ακολουθήσει την κολύμβηση, γιατί είναι μια πάρα πολύ σημαντική άθληση για τον οργανισμό. Δεν έχει καταπονήσεις. Τα γνωρίζουμε όλοι πόσο σημαντικό είναι να κολυμπάμε. Πράγματι. Επομένως, θα λέγαμε ότι κάθε πότε συστήνετε εσείς στους εχθείς να γίνονται τα μαθήματα και πώς, με ποιο τρόπο? Λοιπόν, τα μαθήματα γίνονται μια φορά την εβδομάδα, όπως είπαμε, από μισή ώρα. Mm-hmm. Τα τμήματα σε εμάς είναι αναλόγως το χώρο, γιατί έχουμε στο Εγνατία Παλά, στην Καλαμαριά και στον Άγιο Λουκά. 3 διαφορετικά σημεία μέσα στην πόλη. Για τη βρεφική κολύμβηση τώρα μιλάμε. Ναι. Σε αυτούς τους χώρους γίνεται βρεφική κολύμβηση μέχρι 3,5 ετών. Στον Άγιο Λουκά και στην Καλαμαριά έχουμε και εκμάθηση από 3,5 μέχρι 5. Εκεί πλέον έχει βγει ο γονέας από την πισίνα στις ηλικίες αυτές. Mm-hmm. Οπότε λοιπόν είμαστε με 2 προπονητές, 7-μελή group, με 2 προπονητές μέσα στο νερό. Οπότε λοιπόν έχει μεγάλη σημασία και αυτό, το ότι είναι ολιγομελή με 2 άτομα μέσα, για να μπορεί το κάθε παιδάκι να έχει τη δική του προσοχή και τη σωστή προσέγγιση. Και από εκεί και πέρα έχουμε και την εκμάθηση στην Καλαμαριά που συνεχίζει για μεγαλύτερες ηλικίες, για ακαδημίες. Και έχουμε και ένα τέταρτο χώρο, ο οποίος αυτός δεν είναι τόσο διαδεδομένος. Είναι το Aqua Forum, που εκεί έχουμε τα πολύ μεγαλύτερα παιδιά μας. Mm-hmm. Που κάνουν τις ακαδημίες, είναι 2 φορές την εβδομάδα πια εκεί, από 45 λεπτά. Mm-hmm. Το παιδί έχει επιλέξει πλέον να το κάνει. Έχει οπότε ευθύνες απέναντι σε αυτό, το αγαπάει, το γουστάρει και το θέλει πάρα το πολύ. Θέλει, οπότε λοιπόν το ακολουθεί με συνέπεια και όρεξη, και εκεί γίνεται και ένα πολύ πιο μεγάλο, έτσι, προπονητικό κομμάτι. Πάλι όμως με τη δική μας μέθοδο, το παιχνίδι. Mm-hmm. Έχει πολύ μεγάλη σημασία αυτό. Είναι κάτι που θα λέγαμε ούτως ή άλλως, γιατί από πριν το συζητήσαμε, αλλά θέλω να μιλήσουμε τώρα γι' αυτό. Με ρωτάνε και στο Facebook, έχω λάβει ήδη 2 μηνύματα. Θέλω να αναφερθούμε στον καθαρισμό της πισίνας, των πισινών στους εχθείς. Βεβαίως. Λοιπόν, ο καθαρισμός της πισίνας στο Εγνατία Παλάς είναι με βρώμιο και μια ελάχιστη ποσότητα χλωρίου, το οποίο είναι απαραίτητο για το 100% της απολίμανσης. Όσον αφορά στον καθαρισμό της πισίνας, καταρχάς πρώτο και σημαντικότερο είναι ότι όλοι φυσικά κάνουν ντους πριν μπουν. Κάτι που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Εγώ αυτό το θέλω πάντα. Είναι απαραίτητο. Είναι και φανταστείτε ότι τα παιδιά μας δηλαδή πηγαίνουν σε πισίνες, σε ξενοδοχεία κλπ. Και δεν μπορούν να διανοηθούν. Βλέπουν, παρατηρούν άλλους που δεν μπαίνουν και λένε τι κάνουν, ας πούμε. Έχει μείνει τόσο πολύ, ας πούμε, μέσα τους που είναι κάτι τους πολύ σημαντικό. Είναι συνήθεια. Βέβαια, αυτό θεωρούν ότι είναι το φυσιολογικό. Το σωστό. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, πρώτο και σημαντικότερο είναι ότι κάνουν ένα ντουζάκι όλοι πριν μπουν, και οι γονείς και τα παιδιά. Δεύτερο κομμάτι είναι ότι όλοι φέρουν τις απαραίτητες ιατρικές βεβαιώσεις, οι οποίες είναι αρκετές. Δεν μπορώ εγώ, ας πούμε, τώρα που είσαι φίλη μου και σε ξέρω, να σου πω, ξέρεις, Χριστίνα, έλα τώρα. Μην με βάλεις διαδικασία να τρέχω σε γιατρούς. Όχι, βέβαια, δεν γίνεται αυτό. Δεν μιλάμε, θα σου ξαναμιλήσω. Μιλάμε για βρεφάκια, μιλάμε για εγγύους που επισκέπτονται το χώρο. Οπότε λοιπόν είμαστε πάρα πολύ αυστηροί με αυτό το κομμάτι. Και επειδή ακριβώς μπαίνετε και εσείς οι ίδιοι και τα παιδιά σας. Αυτό θέλω να πω. Ακριβώς το επόμενο θα ήταν αυτό. Από την αρχή που ξεκινήσαμε, η ιδέα ήταν ότι είμαστε γονείς και θα διατηρήσουμε για πάντα αυτό, το ότι θέλουμε να σκεφτόμαστε πρώτα ως γονείς και μετά ως οτιδήποτε άλλο. Και αυτό είναι που έχει αγαπήσει και ο κόσμος σε εμάς. Γιατί επιχειρηματικά πολλές φορές μπορεί να μην είναι υπέρ μας, αλλά πραγματικά στην ηθική ικανοποίηση που λαμβάνουμε και στο ότι όλα πηγαίνουν υπέροχα και όλοι μένουν ευχαριστημένοι και ο ένας γονιός φέρνει τον άλλον. Είναι απλό. Κοιμάται σε 2 δευτερόλεπτα. Κοιμάται ήσυχη. Κοιμάται ήσυχη. Είναι ακριβώς βασικό αυτό. Να κοιμάσαι το βράδυ ήσυχος. Έχεις απόλυτο δίκιο. Είναι ακριβώς αυτό. Υπήρχαν πάρα πολλές ευκαιρίες να πάμε σε μεγαλύτερες πισίνες για να έχουμε περισσότερες ώρες και περισσότερα παιδάκια, αλλά δεν το έχουμε κάνει γιατί δεν πληρούν τις προϋποθέσεις που εμείς έχουμε θέσει. Δίνεται πάντα προτεραιότητα στην ασφάλεια. Safety first, επομένως. Δηλαδή,
Ο νόμος, ας πούμε, προβλέπει ελάχιστα πράγματα σε σχέση με τον καθαρισμό της πισίνας, και ειδικά για εμάς που είναι κάτι πάρα πολύ καινούριο, και εμείς έχουμε φτιάξει αυστηρούς νόμους, πολύ, πάρα πολύ αυστηρούς. Καταλαβαίνω. Πρόσφατα δηλαδή ήρθε και το υγειονομικό στην Καλαμαριά και μας έδωσε συγχαρητήρια. Δηλαδή, έχουμε πολύ αγάπη για αυτό που κάνουμε και κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε για να μπορούμε να βάζουμε και εμείς οι ίδιοι τα παιδιά μας. Και όταν το αγαπάς τόσο, το προστατεύεις πολύ. Ωραία, πολύ ωραία. Λοιπόν, συγγνώμη, δεν είπα για τις άλλες πισίνες. Ναι, sorry. Λοιπόν, οπότε υπάρχει ένα ποσοστό του χλωρίου για το 100% της απολίμανσης. Να πούμε βέβαια εδώ ότι υπάρχει πιθανότητα κάποιος να σκεφτεί ότι εγώ έφερα τα χαρτιά μου τώρα, αλλά σε μία εβδομάδα έπαθα μία μυκητίαση. Ας πούμε, εσύ μπορεί να το ξέρεις αυτό. Δεν μπορείς να το ξέρεις. Σαφώς. Οπότε λοιπόν εδώ έρχεται η δική μας υπευθυνότητα να κάνουμε ένα πολύ αυστηρό έλεγχο και ένα πάρα πολύ σωστό καθαρισμό με εγκέφαλο σε κάθε πισίνα που τροφοδοτεί αυτόματα όταν πέφτει κάποιο pH, όταν πέφτουν τα χλώρια, ό,τι χρειάζεται να δοθεί. Με νέα μηχανήματα σε όλες τις πισίνες. Οπότε λοιπόν υπάρχει πλήρης ασφάλεια και η υγιεινή είναι το πρώτο και κύριο μέλημά μας. Και είναι συνεχής, έτσι. Mm-hmm. Είναι συνεχής αυτή η ασφάλεια, συνεχής, αυτό που είπες. Δηλαδή, ό,τι πέφτει, ναι, το βρίσκει ο αισθητήρας και το επαναφέρει. Ναι, ναι, είναι σταμάτητο. Κανονικά στις πισίνες μπορεί η κυκλοφορία να πρέπει να γίνεται ανά 3 ώρες. Εμείς το έχουμε ανά 1 ώρα. Δηλαδή το περνάμε και από αυτή την άποψη. Έχουν φτιάξει δικούς τους νόμους, έτσι το κατάλαβες, ναι, αυτό. Ναι, ναι. Λοιπόν, εγώ θα σε πάω τρέχοντας γιατί δεν έχουμε πολύ χρόνο. Θέλω να καλύψουμε τα πάντα. Βεβαίως, βεβαίως. Θα μου δώσεις ένα λεπτό να αναφέρουμε τα δώρα που θα δώσουμε στον κόσμο, βεβαίως, που μας ακούει. Πολύ ωραία. Πάρα πολύ. Με μεγάλη χαρά. Έχουμε για 2 τυχερά παιδάκια, οι 2 πρώτοι που θα μας στείλουν μήνυμα με την ένδειξη ηχθής Focus Αγορά. Για 2 τυχερά παιδάκια, δώρο. Την εγγραφή, όπου η εγγραφή έχει κάποιο κόστος σε εσάς, έτσι, και τον πρώτο μήνα, φυσικά πάντα με όλα τα απαραίτητα χαρτιά, ιατρικές βεβαίως και τα λοιπά, τα οποία θα σας τα πούν από τους οχθείς τηλεφωνικά τα κορίτσια και τα αγόρια που εργάζονται εκεί, τα πολύ ευγενικά. Στέλνετε στο μεταξύ τα μηνύματά σας μέχρι να χαιρετήσουμε την κυρία Χρυσοχοίδου. Το κενό στο 54854 με την ένδειξη κολυμβητήριο ηχθείς. Και αμέσως μετά τη λήξη της εκπομπής θα επικοινωνήσουμε εμείς μαζί σας. Θα δώσουμε τα τηλέφωνά σας στη Χριστίνα, η οποία θα επικοινωνήσει με τη σειρά της για όλα τα παρελθόμενα. 2 παιδάκια, την εγγραφή το κάθε ένα και ένα πρώτο μήνα δώρο στο κάθε ένα παιδάκι. Μαζί με όλα τα απαραίτητα έγγραφα που χρειάζεται να έχετε συλλέξει. Και να ολοκληρώσουμε με τη Χριστίνα, θέλω να αναφερθούμε σε κάτι πολύ σημαντικό. Είπαμε τα πάντα. Δεν έχουμε πει για την εκπαίδευση των προπονητών και του υπευθύνου του εκπαιδευτικού. Ναι. Λοιπόν, του υπεύθυνου εκπαιδευτικού. Ένας από τους πρώτους που στην Ελλάδα που πραγματοποίησαν την βρεφική κολύμβηση είναι ο άντρας μου, ο Νίκολας Αχρής Γιακουμής. Ποιος άλλος θα ήταν? Γεια σου, Νικόλα. Λοιπόν, ο οποίος έχει ένα πραγματικό χάρισμα με τα παιδιά. Νομίζω ότι όση εκπαίδευση και αν έχεις κάνει, αν δεν το έχεις με τα παιδιά, αυτό είναι κάτι που δεν μπορείς να το μάθεις ούτε να εκπαιδευτείς. Οπότε λοιπόν ο υπεύθυνος εκπαίδευσης είναι ένας άνθρωπος που έχει πάρει πτυχία από όλο τον κόσμο, από τους μεγαλύτερους φορείς στην Αγγλία, από την Αυστραλία, από συνέδρια, από παντού τέλος πάντων. Και ο υπεύθυνος λοιπόν εκπαίδευσης είναι ο Νικόλας, ο οποίος εκπαιδεύει με τη σειρά του και όλους τους υπόλοιπους προπονητές, οι οποίοι είναι όλοι φυσικά... Είναι ναυαγοσώστες, είναι προπονητές, είναι απόφοιτοι ΤΕΦΑ, έχουν ναυαγοσωστικά πτυχία και εμείς κάθε χρόνο κάνουμε και πρώτων βοηθειών ενημέρωση, ανανέωση κάθε χρόνο και προς τους γονείς δωρεάν, γιατί επίσης είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι. Οπότε λοιπόν από άψη εκπαιδευτική είμαστε από τους πρώτους στην Ελλάδα που έχουμε ασχοληθεί και το ανανεώνουμε συνεχώς. Πραγματοποιούμε και σεμινάρια εκπαιδευτών, δηλαδή μέσα από τον STA, την Κολυμβητική Ακαδημία της Αγγλίας, ο Νικόλας μπορεί να εκπαιδεύσει και προπονητές, που είναι η οπίσημη ομοσπονδιακή Ακαδημία της Αγγλίας, η Κολυμβητική. Mm-hmm. Οπότε λοιπόν είναι πολύ ολοκληρωμένη η προσέγγιση και όλα αυτά. Ένα σημαντικό επίσης που δεν είπαμε για την προσέγγιση και για την εκπαίδευση έχει να κάνει με το πόσο προσεγγίζουμε τα παιδιά και από ψυχολογικής άποψης, ότι τα παιδιά δηλαδή... ένα λοιπόν σημαντικό κομμάτι είναι το πώς προσεγγίζουμε τα παιδιά. Όλα γίνονται μέσα από την ενσυναίσθηση, αλλά μια ενσυναίσθηση η οποία αγκαλιάζει το παιδί και θέτει και όρια, δηλαδή βοηθιέται η κάθε κλίση του παιδιού.
Και έχει μεγάλη σημασία γιατί, όπως είπαμε, όταν γίνεται μέσα από το παιχνίδι και το παιδί το αγαπάει, υπάρχουν πολλοί εκπαιδευτές μέσα, οι οποίοι όταν κάποιο παιδάκι δυσανασχετεί μπορούν να ασχοληθούν με το παιδάκι που δυσανασχετεί. Δεν είναι δηλαδή όλοι μαζί και ό,τι να γίνει. Να επικεντρωθούν επομένως στο άτομο που χρειάζεται περισσότερη φροντίδα. Ή ένα παιδάκι που εξελίσσεται περισσότερο, υπάρχει ένα ολόκληρο σύστημα που το εξελίσσουμε εμείς, είτε σε συζήτηση με τον γονέα, είναι ένας ζωντανός οργανισμός. Οπότε απαιτείται και η συμμετοχή του γονέα να μας πει: παιδιά, ξέρετε τι, μ' αρέσει, το βλέπω, να το κάνουμε παραπάνω. Ή ενισχύεται η κλίση του κάθε παιδιού. Αν κάποιο παιδάκι, ας πούμε, του αρέσουν πολύ βουτιές, θα κάνει περισσότερες βουτιές, θα βοηθηθεί σε αυτό το κομμάτι, που είναι επίσης πάρα πολύ σημαντικό. Mm-hmm. Επίσης, τα παιδάκια ταιριάζουν ηλικιακά και κολυμβητικά. Πάρα πολύ σημαντικό, διότι δεν μπορεί να μπει, ας πούμε, ένα 6 μηνών με ένα 2 ετών. Δεν έχουν παιδάκι. Ούτε ένα έμπειρο 2 χρονών που κάνει από 6 μηνών ή από 4 μηνών. Που κάνει τα πρώτα του βήματα. Ακριβώς. Οπότε, λοιπόν, όλα τα τμήματα χωρίζονται ηλικιακά και κολυμβητικά για να μπορεί να οργανωθεί καλύτερα το μάθημα. Αλλά και μέσα στο ίδιο το μάθημα, όταν έχουμε πολλαπλών ταχυτήτων, υπάρχουν άνθρωποι μέσα που μπορούν να προσεγγίσουν πολύ καλύτερα. Έχουμε και μέθοδο εκπαίδευσης και επαναφοράς κάποιων παιδιών, δηλαδή ένα παιδάκι που μπορεί να έχει καεί ή να έχει πνιγεί και να το έχουν επαναφέρει, να έχει φοβία δηλαδή με το νερό. Mm-hmm. Έχουμε την εκπαίδευση και έχουμε κάνει δηλαδή πραγματικά θαύματα με αυτό. Τα παιδιά ξεπερνάνε εντελώς το φόβο τους και είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Δηλαδή υπάρχουν παιδιά που δεν μπορούσαν ούτε μπάνιο στο σπίτι να κάνουν και μέσα από τα μαθήματα, μετά το έκτο μάθημα, όλα επανέρχονται και το αγαπάνε και το θέλουν, το ζητάνε. Ακριβώς. Και εξοικειώνονται μαζί του. Φαντάζομαι πόσα παιδιά θα έχεις και εσύ και ο άντρας καθημερινά, εκτός από τα. Μαθαίνει η αγάπη τους, ξέρεις. Αυτό δεν τη βλέπεις τα μάτια της που μας μιλάει τόσο ώρα, αφού γυαλίζει. Όχι από όταν. Εντάξει, είμαι και λίγο τρελή, αλλά. Αν δεν ήσουν δέα, το έκανες τόσο καλά. Ναι, η αλήθεια είναι αυτή, ότι τα αγαπάμε πάρα πολύ, τα βλέπουμε σαν παιδιά μας, αφού αυτό λέμε. Δηλαδή ότι έχουμε δύο παιδιά και πραγματικά κανονικά παιδιά, και επειδή οι πισίνες είναι τέσσερις και άλλα τέσσερα, σύντολο έξι παιδιά. Γιατί αφιερώνουμε χρόνο, αφιερώνουμε πάρα πολύ αγάπη, χρόνο και τίποτα. Αν δεν τα αγαπάς αυτό που κάνεις, δεν μπορείς να το κάνεις. Είναι θέμα χρόνου να σταματήσει. Οπότε όλη αυτή η διάρκεια μας δίνει αγάπη και όρεξη για συνέχεια. Ωραία. Τηλέφωνο έχουμε. Αυτό θέλουμε, γιατί θα πρέπει να. Βεβαίως, βεβαίως. Να δώσουμε ένα τηλέφωνο επικοινωνίας, έτσι ώστε όσοι θέλουν περισσότερες πληροφορίες, λοιπόν, να επικοινωνήσουν μαζί σας. Καταρχάς, να πούμε για την ιστοσελίδα, είναι www.babyswimthessaloniki.gr. Mm-hmm. Το email μου είναι info@babyswimthessaloniki.gr, αντίστοιχα. Και τα τηλέφωνα είναι το σταθερό της Καλαμαριάς, όπου και να πάρετε, επίσης είναι πολύ σημαντικό γιατί όλοι μπερδεύονται που θα πάρω, σε ποιο χώρο. Όλα κάνουν, εκτροπή, okay. Όλα κάνουν εκτροπή παντού. Οπότε όποιο είναι ανοιχτό, εκείνη την ώρα θα απαντήσει, οπότε δεν μας απασχολεί. Mm-hmm. Μπορούμε να πάρουμε όπου θέλουμε. Mm-hmm. Σταθερό είναι το 2313-054-671. Κινητό 6989-665757. Και 6955-066-413. Ακόμα μια φορά θα ήθελα να πούμε το σταθερό που μένει και πιο εύκολο. 2313-054-671. Πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Για όσα επιπλέον θέλετε να ρωτήσετε που τυχόν μας διέφυγαν ή δεν προλαβαίνουμε να τα αναλύσουμε περαιτέρω, επικοινωνείτε με το τηλέφωνο που ακούσατε στο Ichthys Baby Swimming. Ή μπαίνετε στην ιστοσελίδα. Στο ίντερνετ και στο Facebook. Να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ τη Χριστίνα τη Χρυσοχοίδη που ήταν σήμερα μαζί μας. Εγώ σας ευχαριστώ, παιδιά, για την τιμή που μου κάνατε να με καλέσετε. Ευχόμαστε καλή σεζόν. Καλή σεζόν. Καλά μαθήματα, καλές βουτιές. Εκπαιδευτικές βουτιές και ευχαριστώ. Όλα να σας πάνε καλά. Ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και σε εσάς. Ευχαριστώ πάρα πολύ.